Θρήνος δίχως τέλος στην άσφαλτο της Κρήτης που βάφτηκε και πάλι με αίμα ανήμερα της Πρωτομαγιάς. Τραγικές είναι οι διαστάσεις του τροχαίου δυστυχήματος που εκτυλίχθηκε στις 12 το μεσημέρι στο βόρειο δικό άξονα στην περιοχή Πλατάνη στο ύψος του παλαιού κόμβου της Ούδας. Προηγήθηκε η σφοδρή σύγκρουση μοτοσυκλέτας μεγάλου κυβισμού και ενός γιοταχή με δύο επιβάτες. Ο θάνατος ήταν ακαριαίος όπως φαίνεται για τον άτυχο μοτοσυκλετιστή, ένα νεαρό περίπου 20 ετών που ξεψύχησε στην άσφαλτο πριν προλάβουν οι διασώστες του ΕΚΑΒ να του προσφέρουν καμία βοήθεια. Ήταν όλοι οι γιατροί μαζεμένοι εκεί. Ταυτόχρονα γίνανε και κάποια άλλα περιστατικά τα οποία δεν είχαν σχέση με το δυστύχημα που είχαν και αυτές ανακοπές κτλ. Ήταν όλα σε ένα τέταρτο μέσα αυτή η ιστορία. Δηλαδή το νοσοκομείο, ας πούμε, αντιμετώπισε όλα μαζί τα περιστατικά σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα. Σημασία έχει ότι έχουμε αυτή τη στιγμή τους δύο που είναι νεκροί. Οι διασώστες έκαναν αγώνα δρόμου για να μεταφέρουν ζωντανό στο νοσοκομείο τον 57χρονο οδηγό του γιοταχή. Όμως και εκείνος υπέκυψε στα τραύματά του, δίνοντας διαστάσεις τραγωδίας στο τροχαίο, καθώς και η σύζυγός του έφτασε στο νοσοκομείο σε απελπιστική κατάσταση. Οι γιατροί έδωσαν μάχη για να τη σταθεροποιήσουν ώστε αργά το μεσημέρι να μπορέσει να μπει στο χειρουργείο σε μια προσπάθεια να αντιμετωπιστούν τα τραύματά της. Ο 57χρονος λοιπόν είναι νεκρός, η σύζυγός του νοσηλεύεται. Υπήρχαν χειρούργοι γιατροί, υπήρχαν ορθοπαιδικοί. Τις ημέρες του Πάσχα η Κρήτη θρύνησε δύο ακόμη θύματα στην άσφαλτο. Ο θάνατος είχε στήσει καρτέρι στον πατέρα 4 ανήλικων παιδιών το απόγευμα της Κυριακής, όταν το αυτοκίνητο που οδηγούσε εξετράπη της πορείας του και καρφώθηκε πάνω σε δέντρο στο 3ο χιλιόμετρο Μυρών Ηρακλείου έξω από τα Καπαριανά. Είχε προηγηθεί το πρωί του Μεγάλου Σαββάτου ο θανάσιμος τραυματισμός του 38χρονου Γιάννη Βιστάκη, που σκοτώθηκε σε τροχαίο δυστύχημα το οποίο σημειώθηκε στο ύψος του Μαδέ, όταν έχασε τον έλεγχο της μοτοσυκλέτας του, η οποία ανετράπη. Από την αρχή του χρόνου, 23 άνθρωποι έχουν χάσει τη ζωή τους στην άσφαλτο της Κρήτης.